αυτός ο κυβερνήτης κάθε κινήσεώς του, αυτός και το περιεχόμενο της ζωής του. Ζώου και τι εγώ, ζήδε εν εμή Χριστός. Τον λόγο αυτόν τον είπε ο Απόστολος Παύλος που ένιωθε τον Χριστό μέσα του και βρισκόταν σε μυστική Θεία Ένωση με τον Χριστό. Αυτό μπορούν σχετικά βέβαια να το πουν όσοι ζουν όχι μονάχα αυτή τη φυσική ζωή, αλλά και τη ζωή της χάριτος. Όσοι δεν ποθούν μια ζωή αμαρτωλή, αλλά ποθούν μια Αγία ζωή. Όσοι δεν είναι προσκολλημένοι σε αυτή την πρόσκαιρη ζωή, αλλά ελπίζουν και ζητούν και λαχταρούν την αιώνια, την άφθαρτη ζωή. Αυτοί ζουν εδώ τη ζωή του Χριστού, αλλά